στα πλαίσια της Συνόδου του Συμβουλίου Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης με σύνθεση Υπουργών Άμυνας, είχα την ευκαιρία να ενημερώσω τους συναδέλφους Υπουργούς Άμυνα για την κλιμάκωση της προκλητικότητας της Τουρκίας. Ειδικότερα έχω αναφέρει για την κατάφορη παραβίαση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της Κυπριακής Δημοκρατίας και τους έχω εξηγήσει ότι εκτός του αυτονόητου ότι επηρεάζονται κατάφορα τα κυριαρχικά δικαιώματα και τα συμφέροντα της Κυπριακής Δημοκρατίας, επηρεάζονται και τα ευρωπαϊκά συμφέροντα. Τους έχω υπενθυμίσει επίσης το γεγονός ότι μεγάλες ευρωπαϊκές εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου επηρεάζονται άμεσα με αυτές τις προκλητικές ενέργειες της Τουρκίας. Έχω ευχαριστήσει την κυρία Μογκερίνη για τη διαχρονική στήριξη και τις δηλώσεις αλληλεγγύης, αλλά και ειδικά χθες μετά την πέραση της Συνόδου με τους Υπουργούς Εξωτερικών, στο οποίο στην ουσία έχει καλέσει την Τουρκία σε αυτοσυγκράτηση, έχει καλέσει την Τουρκία να σεβαστεί τα κυριαρχικά δικαιώματα της Κυπριακής Δημοκρατίας και έχει καλέσει την Τουρκία να σταματήσει τις παράνομες ενέργειες εντός της Κυπριακής οικονομικής ζώνης. Πιστεύω όμως ότι πλέον, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, μετά από αυτόν τον κύκλο των δηλώσεων, είναι η λήψη μέτρων. Και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δηλώσει ότι θα ενεργήσει κατάλληλα, έχοντας από κοντά παρακολούθηση των ενεργειών της Τουρκίας. Αυτό πιστεύω για μας είναι πλέον σαφές, ότι όλα τα βήματα γίνονται για τερματισμό αυτής της παρανομίας. Στο περιθώριο της Συνόδου επίσης είχα την ευκαιρία να συζητήσω για αυτό το ειδικό θέμα μαζί με την ομόλογο από την Γερμανία, καθώς επίσης και την Ιταλία. Με την Ιταλία είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε και επί της ουσίας για τα συμφέροντα της Ιταλικής εταιρείας ENI, η οποία, όπως είναι γνωστόν, δραστηριοποιείται στην ΑΟΣ μας. Έχει επαναληφθεί αυτή η αλληλεγγύη η οποία επιδεικνύεται τον τελευταίο καιρό και η απόδειξη ότι θα ληφθούν και περαιτέρω μέτρα για τερματισμό αυτής της παρανομίας.